Hey guys, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο που δεν νομίζω να χρειαστεί να εξηγήσω γιατί είμαι πάλι σε αυτό το παιχνίδι. Ναι, δεν νομίζω να χρειάζεται. Και τέλος πάντων, για να εξοικονομούμε λίγο χρόνο, θα την κάνουμε skip αυτή την κασέτα γιατί μας εξηγεί πως να χρησιμοποιούμε το grab back. Ναι, το πήρα το grab back, τι τέλεια, τι καλά. Γιατί νομίζω ότι δεν θα πάει ούτε αυτό το βίντεο καλά. Έτσι και μου ξαναμπαγκάρει στο τέλος. Έτσι και μου ξαναμπαγκάρει στο τέλος. Καλησπέρα. Γιατί είσαι μαύρος εσύ, τώρα το είδα. Μπουμ. Ωραία, δείτε, θα κάνει απλά ένα spawn, ένα κλειδί. Εγώ απλά κάνω ένα spawn και απλά κάθεται έτσι τύχη. Ιουπι. Το έχω βάλει να γράφει. Εντάξει. Ωραία. Γενικά στο προηγούμενο βίντεο δεν ξέρω τι έγινε, αλλά δεν μ' άφηνε να βάλω το αρκουδάκι στο τέλος. Τα δοκίμασα όλα, ειλικρινά. Δοκίμασα τα πάντα, ό,τι μπορούσα. Και πάλι τίποτα δεν δούλεψε. Πόσο άλλο, πίσω σε αυτό. Και εσείς έχετε ζωή εδώ μέσα. Ναι, όπα. Χαγί. Κόλλα 5. Ναι, τέλος πάντων. Έτσι μου ξαναμπαγκάρει στο τέλος. Δεν θα υπάρξει άλλο part. Ειλικρινά. Και αυτό τώρα δεν ήθελα να το κάνω, αλλά το κάνω. Πώς να το εξηγήσω τώρα? Άστα, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Ναι, γενικά δεν ξέρω γιατί, αλλά παλιά ήμουν σε φάση δεν μπορώ να το κάνω το τέλος αυτού του παιχνιδιού. Και μόλις το δοκίμασα το έκανα first try. Οπότε ναι, αυτό. Γιατί είστε πάλι στα ίδια σημεία με άλλη φορά που το είχα παίξει και χωρίς βίντεο. Να τώρα είναι εδώ πέρα κάπου. Κάπου εδώ είναι ένα. Να το. Καρτό δικό μου. Ωραία, το κίτρινο θα είναι... Το κίτρινο. Ωραία, το χάσαμε το κίτρινο, πάει RIP. Πρέπει να μπω εκεί μέσα. Από εδώ, μα αποκλείεται. Τώρα το κίτρινο που το έχουν χώσει. Κίτρινο. Ναι. Πόση ώρα έχω? Να σου τελειώνει ο χρόνος. Έχω μόνο ένα 7 λεπτό. Ωραία, πάμε από εδώ. Γρήγορα λίγο τώρα speedrun. Εδώ. Γεια σου Χαγκή. Γεια μπρο. Έλα, το κάνουμε skip αυτό το part. Σιγά μην το κάνω και skip αυτό. Να το, εδώ πέρα έρχεται. Φέρ το εδώ. Έχεις περίπου 10 μέρες να λειτουργήσεις, Δεν το ξεχνάω, δεν έχεις αυτή τη φορά 10 χρόνια. Ωραία, βάζω εδώ πέρα την κόκκινη μούτζα και εδώ πέρα την μπλε μούτζα. Do not enter. Τότε εγώ γιατί θα μπω. Φέρ τα χέρια πίσω και φυσιάου. Από εδώ. Πάμε εδώ πέρα speedrun. Πέρα παίρνουμε ενέργειο. Πάμε από εδώ, πατάει κολόνα. Πάμε εδώ πέρα red. Γιατί νομίζω ότι αυτό το βίντεο θα πάρει πιο λίγο από την άλλη φορά που πήρε 8 λεπτά. Και νομίζω 36 δευτερόλεπτα, δεν θυμάμαι καλά. Αλλά 8 λεπτά είναι το επιτυχίας. Μπορώ να το αγοράσω.
Το θέλω για σουβενίρ. Φέρ' το. Σουβενίρ μπορώ να το πάρω. Μπα. Μην μου λαγκάρει όμως πάλι το game. Δεν θέλω. Ναι, δεν ξεχνάω εκεί πέρα τι μπαγκιά είχε γίνει. Που είχε πέσει κάτω τον ουρανό. Ωραία, ερχόμαστε εδώ πέρα. Το κάνουμε φυσικά με το δικό μου τον τέλειο τον τρόπο, γιατί δεν χαραμίζω ώρα. Κάνουμε εδώ πέρα τον κύκλο. Ευχαριστώ για την κασέτα, σιγά μην τη δω. Έχεις εδώ, παίρνεις, επειδή έχεις μπαγκάρει το game μόνο από το κινητό ή και από το tablet, ό,τι έχετε, ξέρω. Βάζεις εδώ πέρα ενέργεια, καμπούμ. Δεν το έκανα καν με τον τρόπο του. Ωραία. Βάλε εδώ πέρα τη χερούκλα. Και βάλε εκεί πέρα την άλλη. Σιάου. Εκεί δεν θέλω να μου μπαγκάρει το game. Πάμε. Βάλε. Κύριε, δεν νομίζω να θέλετε να δείτε όλο αυτό εδώ πέρα το πάρτι τώρα. Το κάνω δεν πάω καλά. Τόση ώρα περίμενα να ετοιμαστεί και δεν είχα ανοίξει τόση ώρα αυτά. Άριξε τα εσύ να τα παιχνίδια μου. Αυτό το παιχνίδι δεν θα έπρεπε να είστε άσχετα. Τέλος πάντων. Επειδή αυτό το βίντεο δεν πρόκειται να πάρει όπως πήρε το άλλο. Θα πάρει παραπάνω από το άλλο, επειδή θα κάνω και το άλλο part. Άμα δεν μου μπαγκάρει ξανά. Τώρα... τώρα τα ήθελα και τα έπαθα. Δεν έχω χέρια, δείτε το grab... Το grab pack. Ναι. Όταν πέφτει και ζαλίζεται ο χαρακτήρας, φαίνεται λες και δεν έχω χέρια. Αυτά δεν είναι τα αληθινά μου, είναι τα ρομποτικά. Δεν νομίζω τα αληθινά να έκαναν αυτό. Γι' αυτό. Κάτσε. Λίγο εδώ πέρα τεστ, μήπως μπορώ να το κάνω δεύτερη φορά. Εσύ ακόμα να ετοιμάσεις κάτω αρκουδάκι. Ω μάγκα! Μιγγέλ! Έρχεσαι! Κάτσε γρήγορα τότε να το κάνω. Μπορώ να σε ξαναπατήσω? Δεν μπορώ. Σιάου. Να βλέπετε, δεν έχω χέρια. Έλα μάγκα Μιγγέλ. Έλα αυτή τη φορά να δουλέψεις, σε παρακαλώ. Ναι. Ναι. Ναι ρε μπρο. Κάτσε. Ναι, έχω φουλ. Ω Μιγγέλ. Δεν είναι χαγιουάκι, είναι Μιγγέλ. Αντίος. Τα λέγαμε σε άλλο γαλαξία. Ω Μιγγέλ. Άσχετη ότι το κάνω speedrun πάλι. Αλλά αυτό. Τώρα να από πίσω. Α, όχι. Σιά. Ρε, αυτό δεν το είχα κάνει ποτέ τόσο γρήγορα. Ρε, είναι παίζει να είναι ακριβώς από πίσω. Ακριβώς όμως. Ναι. Ω, Μιγγέλ! Μιγγέλ, άνοιξε πόρτα! Πάμε λίγο. Ω, Μιγγέλ! Πάει ο Μιγγέλ! Αντίο, Μιγγέλ! Τα λέμε σε μια άλλη ζωή. Τα λέμε στο chapter 4. Εννοούσα. Τέλος πάντων. Πάμε από εδώ. Από εδώ. Πάει ο Μιγγέλ πάντως. Είχαμε. Όταν βγει το chapter 4 σε mobile, ίσως το κάνω βίντεο. Ίσως. Πόση ώρα? Εντάξει, ακριβώς ακριβώς. Πάμε εδώ πέρα. Πόπι, Πόπι. Πόπι, πού είσαι, πού είσαι? Αλλά σε βρω, σε βρω.
Πάμε από εδώ. Ω, Πόπι! Γιατί γίνεται δραματικά. Πόπι, γεια! Λοιπόν, επειδή δεν θέλω να με δεις, πρώτη φορά είναι, ξέρεις, θα το κάνω έτσι. You opened my case. Ευχαριστώ, ρε. Δεν κάνει τίποτα. Δεν κάνει τίποτα. Ναι, παιδιά, αυτό ήταν το part 2 για το chapter 1. Τουλάχιστον δεν μπάγκαρα όπως την άλλη φορά. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.